Άμα κάνουν ένα-δύο suicide ακόμα. 4 άτομα δεν το έχουν το game. Σαν. Φύγετε. Ή να κάτσετε μπει τώρα. Τι να κάνουμε, ρε. Τι μπορούμε να κάνουμε. Μην πάτε 3. Γιώργο. Να δω θέλω ρε μαλακά, αν είναι εκεί. Εκεί είναι ρε. Εκεί είναι, πέταξε το ακόντιο, ρε. Πάμε ρε μαλακές. Μπορείς να αποτύξεις και να το κλέψεις. Δεν το κλέψει, υποθέτω. Εδώ ρε γαμίστε το στην πάνα ρε. Με τους ηλίθιους. Άντε μαλάκα με τα ζώα, χάνουμε τώρα από τον κάθε καθυστερημένο. Μπράβο, μπήκατε. Go in. Αυτόν. Ωραία, μωρή πουτάνα. Ανιχιλέησαι ρε Γιώργο. Πιπέτο ρε καριόλια. Πουτάνες.